Κουτσιανικούλης. Σέντρα για τον Παπάζογλου. Κατεβάζει με το στήθος, ωραία, θα δοκιμάσει και το σούτ, την μπάλα ψηλά έξω. Τα καλή προσπάθεια του Παπάζογλου στο τρίτο λεπτό της αναμέτρησης. Το δυνατό σούτ από τον Μιλιάζες, εκπληκτική απομάκρυνση της μπάλας από τον Αθανασιάδη σε κόρνερ. Η εκτέλεση του κόρνερ. Η κεφαλιά, ο Φερνάντες θα απομακρύνει την κεφαλιά από τον Εμπόου. Κουτσιανικούλης. Η σέντρα, η απομάκρυνση από τον Σαρακατσάνο. Κάλατζης θα δοκιμάσει το δεξί. Παπάζογλου το rebound, το σούτ, πέφτει, απομακρύνει ο Αθανασιάδης δύσκολα με τα ακροδάχτυλα. Κρατάει το 0 σε αυτό το σούτ του Παπάζογλου. Ζεντουάρντο. Μπαίνει στην μεγάλη περιοχή, θα κάνει το σούτ πάλι ο Αθανασιάδης. Κάλατζης, νέο σούτ out. Η εκτέλεση του φάουλ. Απομάκρυση προσωρινή. Έρχεται ο Μιλιάζες. Προσπαθήσει να διώξει. Ευκαιρία, το σούτ έξω. Από τον Χασομέρη ήταν το σούτ. Ο Περογαβράκης θα κερδίσει την μπάλα, θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Μόνο ο Παπάζογλου είναι εκεί. Του γυρίζει την μπάλα. Είναι κλεισμένος έξω για τον Ζεντουάρντο. Το σούτ του Ζεντουάρντο. Πάλι ο Αθανασιάδης θα απομακρύνει. Δεύτερη αλλαγή για την ομάδα μας. Στη θέση του Ζέλικο Κάλατζιτς, ο Σεαρένσε Ντούνου. Παπάζογλου προς τα πίσω. Έρχεται να πάρει και πάλι το rebound. Να πατήσει για τον Ντουντού. Θα κάνει το σούτ. Γκολ! 1-0. Στην πρώτη του επαφή με την μπάλα, ο Ντουντού ανοίγει το σκορ για τον Όβι. Απίστευτο και όμως αληθινό. Γίνεται η αλλαγή. Κάνει την προσευχή του. Μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Ο Παπάζογλου του δίνει την μπάλα. Πιάνει το δεξί στην πρώτη επαφή. Ο Αθανασιάδης δεν μπορεί να πιάσει αυτό το βολέ. Ο Όβι ξεκλειδώνει την άμυνα του Πανδρακικού. 1-0 στο 61. Μπούρμπος. Η σέντρα για τον Μακρύ. Απομάκρυνση της μπάλας. Έρχεται ο Παπάζογλου να πιάσει το σούτ. Πολύ ψηλά έξω. Μολίνα. Θα κόψει ο Μακρύς. Σαρακατσάνος. Το αριστερό σούτ. Ο Φερνάντες να μπλοκάρει. Δυνατά ο Μακρύς. Έρχεται να κερδίσει μπάλα. Ζόρο. Κάνει το δύσκολο, όχι το εύκολο να γυρίσει με το κεφάλι προς τα πίσω. Το ανάποδο ψαλίδι. Κερδίζει και το χειροκρότημα. Παπάζογλου για τον Σίσιτς, ο οποίος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Το αριστερό του Σίσιτς είναι η μπάλα έξω.